Καλημέρα από την όμορφη Θεσσαλονίκη και το κορυφαίο συνδρομητικό site της χώρας μας για το στοίχημα. Ακούτε το στοιχηματικό δελτίο της ημέρας από την Δήμητρα Παδοπούλου. Το απόλυτο είχαμε τη χθεσινή ημέρα σε όλα μας τα πονταρίσματα, αφού προβλέψαμε και ποντάραμε σωστά, στο γκολ της Bayern με την Arsenal με απόδοση 1,72, στην νίκη της Ατλέτικο Μαδρίτης με 2 περισσότερα τέρματα διαφορά επί της Μίλαν στην απόδοση 1,85 και φυσικά στο over 2,5 γκολ του παιχνιδιού Barnsley Leicester με απόδοση 1,80. Η συνολική απόδοση και των τριών πονταρισμάτων μας έδινε 5,73 απόδοση. Ψαγμένες αποδόσεις από ψαγμένα πονταρίσματα, που μας τα έκανε πιο εύκολα το γεγονός ότι ευτυχώς έφυγε από πάνω μας ο ανάδρομος Ερμής. Για σήμερα λοιπόν τον ενδιαφέρον των παικτών του στοιχήματος βρίσκεται και πάλι στους επενδυτικούς του Champions League. Μπαρτζελόνα και Paris Saint-Germain δείχνουν να έχουν καθαρίσει την πρόκριση από το πρώτο κιόλας παιχνίδι. Όμως, η GR Tips ίσως ξεφύγει από αυτά που παίζει η γιαγιά στο καφενείο και κατευθυνθεί σε άλλα μονοπάτια. Ακολουθήστε μας πολύ εύκολα, κάνοντας εγγραφή σήμερα μόνο με 5 ευρώ, απλά αγοράζοντας μια κάρτα PaySafe από το περίπτωμα της γειτονιάς σας. Να έχετε μια όμορφη μέρα, καλή συνέχεια!